Κεφάλαιο, στη σελίδα 815 με τη χάρη του Χριστού μας. Ούτως έδειξεν εις εμέ ο Κύριος ο Θεός, και ειδού κάνιστρον καρπού θερινού, και είπε τι βλέπεις ιαμός, και είπα κάνιστρον καρπού θερινού. Τότε είπε Κύριος προς εμέ, ήλθε το τέλος επί το λαόν μου Ισραήλ. Δεν θέλω πλέον παρατρέξει αυτόν του λοιπού. Και τα άσματα του ναού θέλουν συνείστε ολολιγμοί εν τη ημέρα εκείνη, λέγει Κύριος ο Θεός. Πολλά πτώματα θέλουν συνείστε εν παντή τόπο, θέλουν συν εκρύψει αυτά εν σιωπή. Ακούσατε τούτο οι ροφούντες τους πέντας και οι αφανίζοντες τους φτωχούς του τόπου. Πότε θέλει παρέλθει ο μην δια να πωλήσομεν, λέγοντες πότε θέλει παρέλθει ο μην δια να πωλήσομεν γεννήματα, και το Σάββατον δια να ανοίξομεν σύτων, σμικρύνοντες το εφά και μεγαλύνοντες των σύκλων και νοθεύοντες τα ζύγια της απάτης, δια να αγοράσομεν τους πτωχούς με αργύριον και τον πένιτα δια ζεύγος υποδημάτων και να πωλήσομεν τα σκύβαλα του σύτου. Ο Κύριος όμως εις την δόξα του Ιακώβ λέγον βεβαίως, δεν θέλω λησμονήσει ποτέ ουδέν εκ των έργων αυτών. Η γη δεν θέλει ταραχθεί δια τούτο και πενθήσει πάσο κατοικών εν αυτή. Και δεν θέλει υπερεχυλήσει όλη ως ποταμός και δεν θέλει απορριφθεί και καταποντιστεί ως υπό του ποταμού της Αιγύπτου. Και εν τη μέρα εκείνη λέγει Κύριος ο Θεός, θέλω κάμει τον ήλιον να δύσει εν καιρό μεσηβρίας και θέλω συσκοτάσει την γη εν φωτεινή ημέρα. Και θέλω μεταστρέψει τα σεορτά σας υπένθος και πάντα τα άσματά σας ιστρίνων. Και θέλω να βιβάσει σάκον επί πάσαν οσφήν και βαλάκρωμα επί πάσαν κεφαλήν. Και θέλω καταστήσει αυτόν ως τον πενθούντα ιών μενογενή και το τέλος αυτού θέλει ίστως ημέρα πικρίας. Ιδού έρχονται ημέρε, λέει Κύριος ο Θεός, και θέλω εξαποστείλει πείναν επί την γην, ουχή πείναν άρτου δεν δίψαν ύδατος, αλλά ακροάσεως των λόγων του Κυρίου. Και θέλω συν περιπλανάστε από θαλάσσης έως θαλάσσης και από βορρά έως ανατολής, θέλω συν περιτρέχει ζητούντες των λόγων του Κυρίου και δεν θέλω συν ευρύ. Εν τη ημέρα εκείνη, θέλω συν λιποθυμήσει αιωραία παρθένε και οι νεανίσκοι υποδείψεις, οι ομνίοντες εις την αμαρτία της αμαρίας και λέγονται ζει ο Θεός σου Δάν και ζει η οδός Βυρσαβεέ και θέλω συν πέσει και δεν θέλω συν σηκωθεί πλέον. Είδον τον Κύριον ιστάμενον επί του θυσιαστηρίου και είπε επάταξον το ανάφλιον της πύλης δια να συστώσει τα προπύλαια και σύντριψον αυτά κατά της κεφαλής πάντων τούτων. Τους δε υπολείπους αυτών θέλω θανατώσει εν ροφέα. Ουδείς εξ αυτών φεύγων θέλει διαφύει και ουδείς εξ αυτών σωζόμενος θέλει διασωθεί. Εάν σκάψω συνεωσάδου, εκείθεν η χείρ μου θέλει ανασπάσει αυτούς. Κι αν αναβώ συν εις των ουρανών, εκείθεν θέλω κατατάξει αυτούς. Κι αν κρυφθώ συν την κορυφή της Καρμήλου, εκείθεν θέλω εξερευνήσει και συλλάβει αυτούς. Και αν κρυφθώ συν από τον οφθαλμόν μου στα βάθη της θαλάσσης, εκεί θέλω προστάξει το δράκοντα και θέλει δαγκάσει αυτούς. Και αν υπάγουν συν εις εχμαλωσίαν έμπροσθεν των εχθρών αυτών, εκεί θεν θέλω προστάξει την μάχεραν και θέλει θανατώσει αυτούς και θέλω στήσει τους οφθαλμούς μου επ' αυτούς δια κακών και όχι δια καλών. Διότι Κύριος ο Θεός των δυνάμεων είναι ως της εγγίζει την γη και τίκεται και πάντες οι κατοικούντες εν αυτή θέλουν συπενθήσει και θέλει υπερεκχυλήσει όλοι ως ποταμός και θέλει καταποντιστεί ως υπό το ποταμού της Αιγύπτου. Αυτός είναι ο οικοδομών τα υπερώα αυτού εν το ουρανό και θεμελιών των θόλων αυτού επί της γης, ο προσκαλών τα ύδατα της θαλάσσης και εκχέων αυτά επί το πρόσωπον της γης, Κύριος το όνομα αυτού. Δεν είστε εις εμέ όσοι οι Αιθιώπων σεις οι Ισραήλ, λέει Κύριος. Δεν ανεβίβασα τον Ισραήλ εξ Αιγύπτου και τους Φιλιστέους από Καφθόρ και τους Συρίους από Κύρ. Ιδού η οφθαλμή Κυρίου του Θεού είναι επί το βασίλειον το αμαρτωλών και θέλω αφανίσει αυτό από προσώπου της γης πλην ότι δεν θέλω αφανίσει ολοτελώς τον οίκον Ιακώβ, λέει Κύριος, διότι ιδού εγώ θέλω προστάξει και θέλω λυκμίσει τον οίκον Ισραήλ μεταξύ πάντων των εθνών καθώς λυκμάται ο σίτος εν το κοσκίνο και δεν θέλει πέσει κόκος επί την γην. Υπορροφέας θέλουν συναποθάνει πάντες οι αμαρτωλοί του λαού μου. Οι λέγοντες δεν θέλει μας εγγύσει ουδέ, μας καταφθάσει το κακόν. Εν τη ημέρα εκείνη θέλω αναστήσει την σκηνή του Δαβίδ την πεπτοκίαν και θέλω φράξει τα σχαλάστρας αυτής και θέλω αναγύρει τα ερήπη αυτής και θέλω ανοικοδομήσει αυτήν ως εν τες αρχαίες ημέρες. Δια να κληρονομήσωση το υπόλοιπον του Εδόμ και πάντα τα έθνη επ' τα οποία καλείται το όνομά μου, λέει Κύριος οποιον ταύτα.
Ιδού έρχονται οι μέρες, λέει ο Κύριος, και ο Αρωτρεύς θέλει φτάσει τον Θεριστήν και ο Λινοβάτης, τον Σπύροντα των Σπόρων, και τα όρη θέλουν συσταλάξει Γλεύκος, και πάντες η βουνή θέλουν σειραίοι αγαθά. Και θέλω επιστρέψει τους εχμαλώτους του λαού μου Ισραήλ, και θέλω συνανοικοδομήσει τας πόλεις τας ειρημωμένας και κατοικήσει, και θέλω συμφυτέψει αμπελώνας και πει των ίνων αυτών, και θέλω συκάμει κήπους και φάγει των καρπών αυτών, και θέλω φυτέψει αυτούς επί την γήν αυτών, και, θέλω, και δεν θέλω συεξπαστεί πλέον από τις γης αυτών, την οποία έδωκα εις αυτούς, λέει Κύριος ο Θεός. Αμήν. Ο Αμός λοιπόν, που το όνομά του σημαίνει φορτίο, είναι ο άνθρωπος τον οποίον ο Θεός διάλεξε από το νότιο Ισραήλ, δηλαδή είναι Ιουδαίος, να αποσταλεί, όπως έχουμε πει, στο βόρειο Ισραήλ και να προφητεύσει. Άνθρωπος που δεν είχε καμία σχέση ούτε με προφήτες ούτε με προφητείες, αλλά ο Κύριος τον εξέλεξε, του έδωσε το μήνυμα και τον απέστειλε. Δεν είναι εύκολο αυτό. Αλλά όταν ο άνθρωπος είναι ευθύς στην καρδιά, τα πάντα γίνονται εύκολα. Δηλαδή, τι σημαίνει τα πάντα γίνονται εύκολα? Παίρνει την απόφαση να κάνει το θέλημα του Θεού, επειδή θέλει να είναι υπάκουος στο λόγο του Θεού, και ο Θεός είναι μαζί του, του δίνει δύναμη, και έτσι, αν και πολλές φορές έρχεται σε μεγάλες αδυναμίες, ακόμη και σε πράγματα αδύνατα, επειδή ο Θεός είναι μαζί του, τα αδύνατα στο Θεό, έτσι στους ανθρώπους είναι δυνατά εις το Θεό. Τα αδύνατα λοιπόν για τον άνθρωπο, για τον Αμός, είναι δυνατόν. Για τον άνθρωπο τον οποίο αποστέλει ο Θεός, είναι δυνατός ο Θεός να τα εκτελέσει, να τα εκπληρώσει και να δοξαστεί. Στο τέλος του δείχνει οράσεις ο Θεός. Του έδειξε πρώτη, δεύτερη, τρίτη, τώρα μας περιγράφει την τρίτη όραση, την τέταρτη όραση που του δείχνει ο Θεός. Θα δείξει άλλη μία. Μέσα από αυτές τις οράσεις αποκαλύπτεται, μέσα από το θέλημα του Θεού, από το λόγο του Θεού, το τι σκοπεύει ο Θεός να κάνει στο μέλλον. Η τέταρτη όραση λοιπόν λέγει ο Αμός ότι μου έδειξε ο Κύριος ένα κάνιστρον καρπού θερινού. Του έδειξε ένα καλάθι με καρπό θερινό, που σημαίνει όριμο, όριμος καρπός. Όριμος καρπός είναι ότι ή θα φαγωθεί ή αν δεν φαγωθεί θα πεταχτεί. Όριμος καρπός, το τέλος της καρποφορίας, το τέλος της ζωής των καρπών των δέντρων. Και του είπε ο Κύριος, ήλθε το τέλος επί των λαών μου Ισραήλ. Τελείωσε. Τους μίλησες, δεν άκουσαν, αντιτάχθηκαν, περιφρόνησαν το λόγο του Θεού, δεν θέλησαν το λόγο του Θεού, δεν θέλησαν την υπακοή στο λόγο του Θεού, ήλθε το τέλος. Και ξέρουμε πάρα πολύ καλά, αδέλφια μου, ότι στη μακροθυμία του Θεού υπάρχει ένα τέλος. Και ακόμη περισσότερο να επεκτείνουμε τα πράγματα, σε όλα τα πράγματα στη ζωή μας υπάρχει ένα τέλος. Σε όλα. Οτιδήποτε και αν αρχίζουμε, θα ξέρουμε ότι θα τελειώσει. Ό,τι αρχίζει είναι βέβαιο ότι τελειώνει. Υπάρχει ένα τέλος. Ήλθε λοιπόν το τέλος στο λαό μου αυτό. Δεν πρόκειται από εδώ και στο εξής να τον βοηθήσω. Αντιθέτως, τα άσματα τα οποία ακούγονταν στον ναό τώρα θα γίνουν κλαθμοί και ολολιγμοί εν τη ημέρα εκείνη, και πολλά πτώματα θα πέσουν σε κάθε τόπο και θα εκρυφθούν εν σιωπή. Τι θα γίνει? Θα γίνει μεγάλο κακό. Για να δούμε ποιο είναι το κακό. Αλλά πριν μας αποκαλύψει ποιο είναι αυτό το μεγάλο κακό, έρχεται τώρα ο Αμός και κηρύττει. Γι' αυτό ακούσατε τούτο. Κηρύττει, το τελευταίο θα λέγαμε κήρυγμα. Μην τυχόν και ακούσουνε και επιστρέψουνε. Είπαμε ότι σε όλα υπάρχει ένα τέλος. Ξεκίνησε την αποστολή του Αμός, την τελειώνει τώρα. Ξεκίνησε το κήρυγμα του Αμός, τελειώνει τώρα. Και ξέρετε, αδελφοί αγαπητοί, ξεκίνησε το κήρυγμα του Ευαγγελίου τον έσχατο αυτό καιρό, θα τελειώσει. Και θα γίνουν φοβερά πράγματα. Για ακούστε τι λέει ο Λόγος του Θεού τότε, που είναι και η συνήθεια του Θεού. Κάπως έτσι εργάζεται ο Θεός. Και ο Θεός να μας φυλάει, αδελφοί αγαπητοί, να ακούμε. Μακάρι με την πρώτη, αλλά έστω με τη δεύτερη, με την τρίτη, αλλά και την τελευταία φορά να ακούμε. Τουλάχιστον την τελευταία φορά. Τελευταία φορά για την Ιερουσαλήμ ήταν όταν ο Χριστός μπήκε στα Ιεροσόλυμα. Ήθε να ήκουες, ήθε να μου άκουγες, να μ' άκουγες. Γιατί είναι τελευταία μέρα.
Πράγματι από εκεί και πέρα ξεκίνησε η αντίστροφη μέτρηση σε Ιερουσαλήμ και σε λίγα, σε 40 χρόνια γκρεμίστηκε και για 2.000 χρόνια δεν υπήρχε η Ιερουσαλήμ και δεν υπήρχε και λαός Ισραήλ. Ακούσατε τούτο και επίσης πρέπει να δώσουμε προσοχή. Ποιοι είναι αυτοί στους οποίους απευθύνεται ο Λόγος του Θεού δείχνοντας, φανερώνοντας ότι, να το πω λίγο ανθρώπινα, δεν τους συμπαθεί καθόλου. Δεν τους εκτιμάει, δεν τους εμπιστεύεται, δεν τους θέλει ο Θεός. Ακούσατε λοιπόν εσείς που ρουφάτε τους πένιτες. Ακούτε λέξεις, ρουφάτε, απομιζάτε. Ρουφάτε τους πένιτες και αφανίζετε τους φτωχούς του τόπου. Τους αφανίζετε, δεν τους αφήνετε ήσυχους. Αντί δηλαδή αυτό που θέλει ο Θεός να βοηθήσεις τους πένιτες και τους φτωχούς, ακούσατε εσείς που παίρνετε και αυτά τα λίγα που έχουν. Αδελφοί αγαπητοί, την αδικία δεν την αγαπάει ο Θεός, δεν τη θέλει ο Θεός. Η αδικία στη ζωή μας είναι πάρα πολύ επικίνδυνο πράγμα. Να αδικήσεις άνθρωπο και ιδιαιτέρως, φτωχό, πένιτα, να αδικήσεις ορφανό, να αδικήσεις χείρα, δηλαδή να αδικήσεις ανθρώπους που εκ των πραγμάτων είναι σε αδυναμία, σε μεγάλη αδυναμία, είναι επικίνδυνο, πάρα πολύ επικίνδυνο. Πότε, λέγοντες, λέτε, πότε θα παρέλθει η νεομηνία, γιατί την νεομηνία απαγορευόταν να εμπορεύονται, και το Σάββατο για να πουλήσουμε τα γεννηματά μας, πώς όμως, σμικρύνοντες τα ζύγια που αγοράζουν, που πουλάμε, και μεγαλύνοντες τα ζύγια που αγοράζουν. Αντίθετα το είπα, δηλαδή σε τέλεια αδικία, όταν πουλάς να πουλάς λιγότερο και όταν αγοράζεις να αγοράζεις περισσότερο. Δια να αγοράσουμε, γιατί έτσι θα κερδίσουμε πολύ περισσότερα, είναι η αδικία. Θα μου επιτρέψετε να το επαναλάβω αυτό. Την αδικία τη θεωρεί ο Θεός βδέλυγμα. Είναι ένα από τα σοβαρά βδελύγματα της Παλαιάς Διαθήκης που έχει απόλυτη ανταπόκριση στην Καινή Διαθήκη. Να αδικείς και ιδίως, όπως είπαμε, φτωχούς, ορφανούς, χείρες, αδύναμους, πένιτες. Σε αυτούς τους ανθρώπους θα πρέπει να είμαστε τους ελάχιστους, όπως λέει η Γραφή, πολύ προσεκτικοί και πολύ όχι φιδωλοί, αλλά με αυθονία. Ο αυτός που ελεεί φτωχό, λέει ο Χριστός, ο Λόγος του Θεού, ένα πολύ σοβαρό πράγμα, δανείζει εις Κύριον. Ελεεί φτωχό, δανείζει στο Θεό. Τι σημαίνει δανείζει, δεν λέει προσφέρει. Δανείζει, δηλαδή έχει υποχρέωση, αναλαμβάνει την υποχρέωση, δέχεται αυτό το έλεος που κάνεις προς το φτωχό, να το θεωρήσει δάνειο ο Θεός, που σημαίνει ότι θα στο επιστρέψει. Να μην πω και με τόκο ανθρώπινο, αλλά πολλαπλάσια, να πω το σωστό. Πολλαπλασίως θα στο επιστρέψει. Να προσέχουμε, αδελφοί αγαπητοί, τους φτωχούς, τους πένιτες και ιδιαίτερα αυτούς που είναι στην προσωπική μας, στην οικογενειακή μας ζωή, είναι κοντά μας. Θυμηθείτε τον Λάζαρο και τον πλούσιο. Δίπλα του τον είχε βάλει ο Θεός. Ιστορία είναι, δεν είναι παραβολή. Και αυτός όχι μόνο δεν το έλαβε υπόψη του, αλλά έχασε και την μεγάλη ευκαιρία που ο Θεός του έδωσε να τον ευλογεί. Αν βλέπουμε φτωχό, πένιτα, αδύναμο, ελάχιστο άνθρωπο στη ζωή μας, στην οικογένειά μας, στη γειτονιά μας, στη δουλειά μας, να σκεφτόμαστε ότι ο Θεός δοκιμάζει την καρδιά μας. Είτε ευλογών να μας ευλογήσει σφόδρα, αν εμείς τον ευλογούμε, είτε ακόμη να μας ταλαιπωρήσει, για να μην χρησιμοποιήσω και τη λέξη της κατάρας, όπως εδώ τη λέει ο Λόγος του Θεού. Ο Κύριος λοιπόν ορκίστηκε εις την δόξαν του Ιακώβ λέγον, βεβαίως δεν θα λησμονήσω ποτέ κανένα από τα έργα σας. Και εδώ ακόμη είναι κάτι πάρα πολύ σοβαρό. Συνήθως ο Θεός είναι μακρόθυμος, ελεήμων, νυκτήρμων, ξεχνάει. Αλλά είναι μερικά πράγματα που δεν τα ξεχνάει. Και αυτά που δεν τα ξεχνάει είναι τα λεγόμενα βδελύγματα. Και μάλιστα στην Παλαιά Διαθήκη ήταν αδύνατο να ξεχαστούν, γιατί δεν υπήρχε το αίμα του Ιησού Χριστού που καθαρίζει μάσα ο πάσης αμαρτίας. Αδύνατο να ξεχαστούν. Ήταν. Τώρα υπάρχει το αίμα του Χριστού που όταν μετανοήσει ο άνθρωπος ξεχνιόνται. Και τώρα αποκαλύπτει ο Λόγος του Θεού τι θα συμβεί.
η γη θα ταραχτεί δια τούτο και πενθήσει πας ο κατοικών της γης. Θα γίνει σεισμός μεγάλος. Θέλω να σας θυμίσω πώς ξεκινήσαμε στη σελίδα 811, το πρώτο εδάφιο από το πρώτο κεφάλαιο του Αμός. Λέει η Γραφή, οι λόγοι του Αμός ως της ήτο εκ των βοσκών της Θεκουέ, τους οποίους είδε περί του Ισραήλ, εν τες ημέρες Οζίου βασιλέως του Ιούδα και εν τες ημέρες Ιεροβοάμ Ιού του Ιωάς βασιλέως του Ισραήλ, 2 έτη πρώτου σεισμού. Και λέγεται στην κυκλοπαίδεια ότι εκείνη την περίοδο έγινε ένας τρομακτικός σεισμός, δεν έμεινε τίποτα όρθιο. Και ο Θεός το προφητεύει 2 χρόνια πριν γίνει. Ευχαριστούμε τον Θεό, αδερφοί αγαπητοί, για τις προειδοποιήσεις Του. Προειδοποιεί τον άνθρωπο, μας προειδοποιεί για να μετανοήσουμε. Καλά, και γιατί έγινε μετά από 2 χρόνια και δεν έγινε μετά από 2 μήνες. Αφήνει καιρό ο Θεός. Αφήνει καιρό ο Θεός να μετανοήσουμε, να επιστρέψουμε, να εξητήσουμε το Θεό. Είναι καλός ο Θεός, ο Θεός είναι αγάπη. Η γη θα ταραχθεί και θα πενθήσει πάσο κατοικών εν αυτή. Θα υπερχυλήσει όλη σα ποτάμι. Θα απορριφθεί και θα καταποντιστεί ως από του ποταμού της Αιγύπτου. Τέλεια καταστροφή. Και όχι μόνο αυτό, και εν τη ημέρα εκείνη, λέει ο Κύριος ο Θεός, θα κάμω τον ήλιο να δύσει εν καιρό μεσηβρίας και θα συσκοτάσω την γη εν φωτεινή ημέρα. Είναι ο σεισμός κρίση ερώτησης. Είναι τα φυσικά φαινόμενα ενέργειες Θεού. Αδελφοί αγαπητοί, δεν θα τολμήσουμε να δώσουμε μία απόλυτη απάντηση, αλλά θα περιοριστούμε να πούμε σε αυτό που λέει ο Λόγος του Θεού. Δεν γίνεται τίποτα που δεν το ξέρει ο Θεός. Αμήν, δεν γίνεται τίποτα. Αμήν. Δεν γίνεται τίποτα που δεν το γνωρίζει ο Θεός. Δεν πρόκειται να συμβεί στη ζωή μας, στην ανθρωπότητα, στην Ελλάδα, στην οικογένειά μας, τίποτα που δεν το ξέρει ο Θεός. Αλλά δεν τελειώνει εκεί. Συνέχεια είναι ότι ο Θεός όμως υπερασπίζεται τους όντας αυτού. Ακόμη και ένα εδάφιο που εγώ το θεωρώ ότι είναι συγκλονιστικό. Τα πάντα συνεργούσι προς το αγαθόν εις τους αγαπώντας αυτόν. Τα πάντα. Άρα λοιπόν να μην πούμε τι κάνει ο Θεός, να πούμε Θεέ μας φύλαγέ μας. Φύλαγέ μας από κάθε κακό. Και το λέμε και ευχαριστούμε τον Θεό που το λέμε. Και το κάνει ο Θεός. Και το κάνει ο Θεός. Θα μεταστρέψω λοιπόν τα εορτά σας εκείνη την ημέρα του σεισμού εις πένθος και όλα τα σματά σας εις θρήνων. Θα ανεβάσω τον σάκον της ταπείνωσης επί πάσαν οσφήν, κεφαλάκρωμα επί πάσαν κεφαλήν, και θα καταστήσω αυτούς τους ανθρώπους σαν τους πενθούντας ιών μονογενή, και το τέλος θα είναι ως ημέρας πικρίας. Σε αυτή λοιπόν την κατάσταση υπάρχει χειρότερο, υπάρχει κάτι χειρότερο, και το τονίζει ο Λόγος του Θεού. Δηλαδή σε μια τέλεια καταστροφή υπάρχει κάτι που μπορεί να είναι χειρότερο? Ναι, για τους ανθρώπους του Θεού υπάρχει. Ακούτε τι λέει. Ιδού έρχονται μέρες, εκείνες οι μέρες, που θέλω εξαποστείλει πείνα επί την γην, ουχή πείνα όμως σάρτου, δεν δίψα εν ύδατος, αλλά ακροάσεως των λόγων του Κυρίου. Και θέλουσι περιπλανάστε από θαλάσσης έως θαλάσσης και από βορρά έως ανατολής, θέλουσι περιτρέχει ζητούντες το λόγο του Κυρίου και δεν θέλουσι ευρύ. Σε μια τέτοια καταστροφή η παρηγοριά μας είναι η γωνιά της προσευχής. Σε κάθε τι που συμβαίνει στη ζωή μας. Για σκεφτείτε, αδερφοί, τώρα την κατάσταση του ανθρώπου του ταλαιπωρημένου και να μην έχει λόγο παρηγοριάς. Να μην έχει επίσκεψη Θεού. Βγαίνουν οι άνθρωποι, βοήθεια, σώσε μας, πες μας λόγο. Ουκ είναι φωνή, ουκ είναι ακρόασης. Και ξέρετε, αγαπημένα μου αδέλφια, υπάρχει καιρός που ο Θεός συνεργάζεται και μιλάει και με τους ανθρώπους πολύ στενά, πολύ κοντινά, και υπάρχει και καιρός που ο Θεός κλείνει το στόμα Του. Και όταν ο Θεός κλείσει το στόμα Του, θυμηθείτε το Σαούλ που έφτασε να εξητήσει λόγο από τη μάγισσα, από τη μάντισσα. Γιατί ο Θεός τον περιφρονούσε, δεν του απαντούσε.
Φοβερό είναι. Φοβερό είναι ιδίως για την Καινή Διαθήκη, που λέει η Γραφή ότι δεν θα σε αφήσω ούτε θα σε καταλείψω πάσα στα σημέρα έως η τελείας του αιώνος. Όλους. Πάντοτε. Όχι όλους. Όχι πάντοτε. Εξαρτάται από την πορεία μας. Εξαρτάται από τη ζωή μας. Αν ξαφνικά υπερηφανευτούμε, θα ζητάμε βοήθεια και δεν θα έρχεται. Και θα λέμε γιατί δεν έρχεται. Εκεί που πρέπει να συνειδητοποιήσουμε και να έρθουμε σε επίγνωση και να κατανοήσουμε ότι τώρα είναι καιρός επιστροφής και μετάνοιας για να έρθει η βοήθεια του Θεού. Για να έρθει ξανά η φωνή του Θεού. Πολλές φορές σκληρύνουμε την καρδιά μας. Σκληρύνουμε σε μια περίσταση, σε μια κατάσταση ή σε μερικούς ανθρώπους ή με κάποιον άνθρωπο. Και ζητάμε συγχώρεση και δεν συγχωρείται η αμαρτία μας. Και τι λέει ο Χριστός? Εάν και εσείς δεν συγχωρήσετε καρδίας πάντα στους αμαρτάνοντας σε εσάς, ούτε και ο Πατέρας μου ουράνιος θα σας συγχωρήσει τις αμαρτίες. Μα δεν ζητάς συγχώρεση, ναι, αλλά δεν λαμβάνεις. Δεν μετανοείς, ναι, αλλά δεν συγχωρείσαι. Δεν ζητάς το αίμα του Χριστού, ναι, αλλά δεν καθαρίζεσαι. Γιατί? Γιατί έχει σκληρυνθεί η καρδιά σου με εκείνον, με τον άλλον, με την άλλη ή με οποιονδήποτε. Δεν του συγχωρείς και αδυνατεί βάσει του λόγου του ο Θεός να σε συγχωρήσει. Και τι γίνεται στη ζωή μας? Πείνα και δίψα του λόγου του Θεού. Προσεύχεσαι και καμία απάντηση. Περιμένεις και καμία επέμβαση. Μα γιατί? Γιατί πρέπει πρώτα να στρέφουμε στον εαυτό μας, αδερφοί. Πριν πάμε στο Θεό, όταν πας λέει το δώρο σου στο θυσιαστήριο, σταμάτα και σκέψου για τον αντίδικό σου. Σταμάτα και σκέψου τι γίνεται, δεν θα δεχτεί το δώρο σου. Πήγαινε φιλιόθητη, πήγαινε να συμφιλιωθείς, τακτοποιήσου. Και εδώ είναι το σοβαρότατο σημείο που εμείς πολλές φορές χριστιανοί δεν το λαμβάνουμε υπόψη μας. Λέμε το αίμα σου Χριστέ μου. Έχει όμως δύναμη το αίμα του Χριστού στη ζωή μας? Έχει στη ζωή σου όταν το ζητάς? Υπάρχουν προϋποθέσεις το αίμα του Ιησού Χριστού να σε πλύνει, να σε αγιάσει, να σε καθαρίσει από πάσης αμαρτίας. Πρώτη προϋπόθεση, να έχεις κοινωνία με το Θεό. Δεν υπάρχουν αμαρτίες που εμποδίζουν την κοινωνία σου με το Θεό, αλλά να έχεις μετανοήσει. Και δεύτερη προϋπόθεση, κοινωνία με τους αδελφούς σου. Δεν υπάρχει περίπτωση να σε συγχωρήσει ο Θεός, να σου μιλήσει ο Θεός. Πείνα του Λόγου του Θεού και δίψα του Λόγου του Θεού θα έρθει στη ζωή μας, εάν δεν έχουμε κοινωνία με τα αδέλφια μας. Αν με αυτόν τον αδελφό έχει στραβώσει η καρδιά μου, να πας να τη φτιάξεις. Τη φτιάξω. Είναι, ομολογώ ότι είναι δύσκολο. Πολλές φορές, όχι πάντα, πολλές φορές είναι δύσκολο να τακτοποιήσω την καρδιά μου για τη σχέση μου με κάποιον αδελφό μου ή ακόμη και κάποιον άνθρωπο εν γέννη. Δεν είναι από τα εύκολα πράγματα. Γι' αυτό λέει ο Απόστολος Παύλος, τον αγώνα των καλών ηγονίστην. Ένας αγώνας. Και ο χριστιανός αγωνίζεται. Αγωνίζεται να τακτοποιηθεί ενώπιον του Θεού με τις αμαρτίες του. Να αποβάλει τις επιθυμίες του. Να καταδικάσει τα λάθη του. Να ελευθερωθεί από τα πάθη του, αν υπάρχουν. Από τις παγίδες του διαβόλου. Αγωνίζεται ο χριστιανός. Επίσης αγωνίζεται να τακτοποιήσει τις σχέσεις του με όλα τα αδέλφια του. Και τέλος με όλους τους ανθρώπους. Δεν υπάρχει χειρότερη πείνα και δίψα από την πείνα και τη δίψα του Λόγου του Θεού. Την οποία μόνο ο Θεός μπορεί να επιβάλλει. Και όταν ο Θεός σου επιβάλλει αυτή την πείνα και δίψα, εκεί τα πράγματα, εάν γρήγορα δεν το κατανοήσεις, γιατί αν το κατανοήσεις εύκολα διορθώνεται. Εύκολα, πάρα πολύ εύκολα διορθώνεται. Αν γρήγορα δεν το κατανοήσεις, θα ταλαιπωρήσει και δεν ξέρεις γιατί. Θα ταλαιπωρήσει και θα περιμένεις ειρήνη και θα έρχεται ευνίδιος όλεθρος. Θα περιμένεις καλό και θα έρχεται κακό. Θα περιμένεις απάντηση και θα έρχεται σιωπή. Αυτό είναι το χειρότερο. Δεν είναι το χειρότερο ο σεισμός? Όχι. Όχι. Θα τολμούσα να πω και όχι φλιαρών, ούτε και λέγοντας λόγια παράξενα ότι, στα μάτια του Θεού, ότι ο σεισμός δεν είναι τίποτα σημαντικό όταν ο άνθρωπος αγαπάει το Θεό.
Θα το βγάλει και αυτό σε αγαθό ο Θεός, αν αγαπάει ο άνθρωπος το Θεό. Πώς? Έχει τον τρόπο του. Τα πάντα συνεργούσε προς το αγαθό. Εκείνο όμως που είναι φοβερό είναι η πείνα και η δίψα του Λόγου του Θεού. Και αν ο άνθρωπος δεν το κατανοήσει και συνεχίσει, τα πράγματα θα γίνουν ακόμη πιο άσχημα. Δηλαδή πιο άσχημα και πιο άσχημα και πιο άσχημα, όλο πιο άσχημα. Δηλαδή θα ζητάει δεν θα έρχεται, θα ζητάει δεν θα έρχεται, θα αιτεί δεν θα λαμβάνει, θα χτυπάει δεν θα ανοίγεται και θα πει στο τέλος ότι δεν υπάρχει Θεός. Ή θα πει δεν με αγαπάει εμένα ο Θεός. Δεν είναι αλήθεια όμως. Σε αγαπάει, μας αγαπάει ο Θεός. Η αγάπη του Θεού, ό,τι και να κάνει ο άνθρωπος, δεν λιγοστεύει ούτε σταματάει. Αλλά ο Θεός δεσμεύεται από το δικό του λόγο και από τις δικές μας ενέργειες και από τη δική μας ζωή. Δεσμεύεται ο Θεός. Τώρα πέμπτη όραση. Πριν πάμε στην πέμπτη όραση όμως, θα ζητούν το λόγο του Κυρίου και δεν θα τον βρίσκουν. Εν εκείνη τη ημέρα θα λιποθυμήσουν οι ωραίοι παρθένε από δίψεις του Λόγου του Θεού. Οι ομνίοντες, αυτοί που ορκίζονται και δοξάζουν το Θεό, αλλά την αμαρτία της Σαμάριας, την ανομία και την παράβαση, και οι λέγοντες ζει ο Θεός, και θα πέσουν και δεν θα σηκωθούν πλέον. Καταδικασμένοι. Θα δοξάζουνε, θα προσεύχονται, θα ευχαριστούν το Θεό, αλλά δεν θα έχουν κατανοήσει ότι θα έπρεπε να έχουν μετανοήσει. Αυτός ο χριστιανός, αδερφοί, είναι ένας χριστιανός που δεν έχει αποτέλεσμα, δεν έχει καρπό. Δεν καρποφορίζει τη ζωή του, ούτε στην προσωπική του, ούτε στην οικογενειακή του, ούτε στην εκκλησία. Δεν καρποφορεί. Ο Θεός να μας φυλάει και να κάνει χάρη, αδερφοί αγαπητοί, να είναι τα αισθητήριά μας γεγυμνασμένα για να εννοούμε τι είναι το θέλημα του Θεού, το αγαθόν, το ευάρεστον και το τέλειον και να περπατάμε σε αυτό. Και ασφαλές είναι ό,τι και αν συμβεί στη ζωή μας να ξεκινάμε από τον εαυτό μας. Ασφαλές είναι. Μήπως εγώ, Κύριε, ασφαλές είναι αυτό. Μα μπορεί να μην έχεις κάνει τίποτα. Δεν θα χάσεις τίποτα αν πας και εξεταστείς μπροστά στο Λόγο του Θεού, γιατί ξέρετε ότι την καρδιά μας δεν την μπορούμε να τη γνωρίσουμε. Είναι απατηλή, υπερπάντα και σφόδρα διεφθαρμένη. Μας πλανάει η καρδιά μας. Και τι λέει ο Λόγος του Θεού? Και αν η καρδιά σου και η συνείδησή σου δεν σε ελέγχει, σου δεν, μη μένεις εκεί. Ο ανακρίνων σε είναι ο Κύριος. Μόνο ο Χριστός γνωρίζει τα βάθη της καρδιάς μας και τους νεφρούς μας. Πέμπτη όραση. Τώρα πάμε ακόμη πιο κοντά στο θέμα, στην κρίση, στο πρόβλημα. Είδον τον Κύριον ιστάμενον επί του θυσιαστηρίου και είπε, είδα τον Κύριο να στέκεται μπροστά στο θυσιαστήριο του ναού και είπε, πάταξον, φοβερή λέξη να την πει ο Θεός, πάταξον το ανώφλιον της πύλης για να συστώσει τα προπήλαια. Μέσα σε αυτό το σεισμό χτύπησε και το ανώφλιο της πύλης για να πέσουν τα προπήλαια. Σύντριψον αυτά κατά της κεφαλής πάντων, να πέσουν στο κεφάλι τους, στα ταβάνια. Φοβερό, ε. Δηλαδή δεν σταματάει πουθενά. Τους δε υπολείπους και όσοι γλιτώσουν από το θανατικό αυτό, θα τους θανατώσω εν ροφέα και δεν θα υπάρχει κανένας που να φύγει. Και έρχεται τώρα να μας δείξει την αδυναμία του ανθρώπου αλλά και την ικανότητα του Θεού να κάνει ό,τι θέλει. Και αν σκάψουν εως Άδου, γιατί ο Άδης είναι στο κέντρο της γης, αν σκάψουν και κρυφτούν για να κρυφτούν εως του Άδου, και εκεί εγώ θα τους βρω. Δηλαδή δεν μπορεί να κρυφτεί ο άνθρωπος. Και μας τα φέρνει όλα τα παραδείγματα για να ξέρουμε ότι δεν μπορεί να κρυφτεί ο άνθρωπος. Αν αναβούν στον ουρανό, και στον ουρανό να ανεβούνε, και από εκεί θα τους κατεβάσω. Και αν κρυφθούνε στην κορφή της Καρμήλου, στον ιερό τόπο, και από εκεί θα εξερευνήσω και θα τους συλλάβω. Και αν κρυφθούνε από τον οφθαλμό μου στα βάθη της θαλάσσης, και εκεί θα τους βρω και θα προστάξω το δράκοντα να τους καταφάγει. Και αν υπάγωσιν εις αιχμαλωσίαν έμπροσθεν των νεχρών, και εκεί δεν γλιτώνουνε, και εκεί θα προστάξω τη μάχαιρα και θα θανατώσω αυτούς και θα στήσω τους οφθαλμούς μου επ' αυτούς δια κακών και ουχή δια καλών. Δηλαδή
Δεν υπάρχει περίπτωσης να κάνει κάτι ο άνθρωπος, δεν υπάρχει περίπτωση να κάνει κάτι ο άνθρωπος για να γλιτώσει από το Θεό. Δεν γλιτώνεις, δεν κρύβεσαι. Ό,τι και να κάνεις, ό,τι και να σκεφτείς, όπου και να βρεθείς, ο Θεός θα σε βρει και ανάλογα με τις πράξεις σου θα σου ανταποδώσει. Αυτό βέβαια δεν είναι απειλή, αυτό εγώ το βλέπω μάλλον σαν παρηγοριά, που σημαίνει ό,τι καλό να κάνεις θα έχεις το μισθό σου. Θα έχεις τη χάρη του Θεού, θα έχεις αυτά που λέει ο Λόγος του Θεού να σου οφείλονται. Βεβαίως και ό,τι κακό κάνεις θα έχεις και από εκεί και πέρα και την κρίση του Θεού, θα έχεις από εκεί και πέρα και τα προβλήματα. Τώρα μας περιγράφει ποιος είναι ο Θεός και τι κάνει ο Θεός. Πόσο λεπτομερής είναι ο Θεός όταν μιλάει στους ανθρώπους. Διότι ο Κύριος των δυνάμεων εγγίζει τη γη και τίκεται. Την αγγίζει και λιώνει. Παντοδύναμος. Τίκονται και πάντες οι κατοικούντες επί της γης και πενθούνε. Θα υπερχυλήσει όλη τη γη σαν ποταμός. Θα καταποντιστεί ως από το ποταμού της Αιγύπτου. Αυτός είναι ο Θεός που οικοδομεί τα υπερώα αυτού εν το ουρανό. Ωραία λέξη. Εν αρχή επίησε ο Θεός τον ουρανό και τη γη. Τα υπερώα αυτού εν το ουρανό. Θα είναι πολύ ωραία η πώληση, η Αγία αδελφοί όταν θα βρεθούμε εκεί. Και κατασκευαστής πια δεν είναι άνθρωπος, αλλά θα είναι ο ίδιος ο Θεός. Αυτός που κατασκευάζει τα υπερώα στον ουρανό και προσκαλεί τα ύδατα της θαλάσσης. Τα ανεβάζει στον ουρανό τα ύδατα της θαλάσσης. Είναι, τα πάντα είναι σοφία επίησε. Και μετά τα διατάζει και πέφτουν στη γη και βρέχει. Πρώτα τα ανεβάζει από τη θάλασσα και μετά τα κατεβάζει στη γη. Τα ανεβάζει, τα καθαρίζει τα ύδατα. Ο μεγαλύτερος βιολογικός καθαρισμός στην οικουμένη, στη γη, είναι η θάλασσα. Και γίνεται, και καθαρίζονται τα πάντα. Πέφτουν όλα τα βρωμόνερα, ο Θεός τα καθαρίζει, τα ανεβάζει στον ουρανό και τα ρίχνει κάτω πεντακάθαρα για να ποτίσει. Αλληλούια, Κύριε μου, πολύ σ' αγαπάμε. Εκείνο όμως τώρα που έχει σημασία είναι τι λέει για το λαό Ισραήλ. Από εδώ και πέρα είναι το σχέδιο του Θεού για το λαό Ισραήλ. Μην νομίζετε ότι είσαστε κάτι καλύτεροι από τους Αιθίωπες. Δεν είστε για μένα, δεν είστε σε με όσοι οι Αιθιώπονς ή οι Ισραήλ. Δεν διαφέρετε. Δεν σας διακρίνω, δεν σας ξεχωρίζω. Εγώ ανεβίβασα σας εκ της Αιγύπτου, αλλά και τους Φιλιστέους από Καφθόρ. Εδώ να πούμε κάτι, ότι πάρα πολύ και η βιβλική εταιρεία ακόμη, το Καφθόρ, τη λέξη Καφθόρ την εξηγεί Κρήτη. Και πρέπει να αναλυθές ότι οι Φιλιστέοι βγήκαν από την Κρήτη. Αν ψάξετε στα λεξικά ή ακόμη και στην ερμηνεία της βιβλικής εταιρείας, θα δείτε ότι Καφθόρ την ονομάζει Κρήτη. Είναι το μοναδικό σημείο και από αυτό το σημείο έχουν βγάλει, δεν ξέρω αν και οι αρχαιολόγοι έχουν κάποια διαφορετική άποψη ή κάποια άλλη πηγή, αλλά βασικά από αυτό το σημείο, γιατί αυτό γράφτηκε 750 χρόνια πόσο γράφτηκε. Γράφτηκε 800 περίπου χρόνια προ Χριστού. Οι Φιλιστέοι λέει τους Φιλιστέους τους εξήγαγα από Καφθόρ και τους Συρίους από Κύρ. Αυτό δεν ξέρω ποια είναι η Κύρ και δεν κοίταξα κιόλας. Ιδού η οφθαλμή του Κυρίου του Θεού είναι από το βασίλειο των αμαρτωλών. Να τώρα που μιλάει για τους Ισραηλίτες. Το οφθαλμή του Κυρίου είναι επί τους δικαίους προς ευλογία. Τα ότα του Κυρίου είναι αναγμένα, λέει η Γραφή, για να ακούσουν τη δέηση των δικαίων. Εδώ όμως η οφθαλμή του Κυρίου είναι από το βασίλειο των αμαρτωλών. Θα το αφανίσω από του προσώπου της γης, αλλά, να τώρα η μόνη διαφορά. Η μόνη διαφορά για το λαό Ισραήλ. Πλην δεν θέλω αφανίσει ολοτελώς τον οίκον του Ιακώβ, λέγει Κύριος. Θα αφήσει μικρών υπόλοιπων. Και πράγματι, αδελφοί αγαπητοί, αυτό το βλέπουμε πάντοτε. Ένας λαός που ξεκίνησε το 2000 π.Χ. και εξακολουθεί να εφίσταται, αν και είναι ο πλέον ολιγάριθμος. Απίστευτο είναι. Πολλοί λαοί έχουν ξεκινήσει.
Ένα τέτοιο παρόμοιο θαύμα, θα έλεγα εγώ, είναι και οι Έλληνες. Τα μόνα κράτη, λέγεται, στην οικουμένη που είναι ανάδελφοι, που δεν έχουν δηλαδή, το είχε πει και ο Σαρτζετάκης αυτό κάποτε και δεν είχε γίνει αντιληπτόν, το μόνο κράτος που είναι ανάδελφων δεν έχει συγγενείς εθνικά. Οι άλλοι, οι Ρωμάνοι παραδείγματος χάρη είναι Λατίνοι, οι Ουκρανοί είναι Σλάβοι και υπάρχουν πολλοί Σλάβοι, πολλοί Λατίνοι, τα μόνα έθνη που είναι ανάδελφα δεν έχουν συγγενείς λαούς, είναι ο Ισραήλ και οι Έλληνες. Οι Ισραηλίτες θα μπορούσε να πει κανείς ότι έχουν τους απογόνους του Ισάφ, που είναι του Ισμαήλ, που είναι οι Άραβες, λέγεται, τους απογόνους του Ισάφ, της περιοχής. Το κράτος που είναι πραγματικά ανάδελφο και δεν έχει κανέναν συγγενή, είναι οι Έλληνες. Και η Ελλάδα πιστεύουμε ότι είναι μια χώρα την οποία ο Θεός θα χρησιμοποίησε και χρησιμοποιεί, χρησιμοποιώντας τη γλώσσα της και ό,τι άλλο, τουλάχιστον τις έσχατες αυτές οι μέρες. Να συνεχίσουμε όμως για το λαό Ισραήλ. Διότι ιδού εγώ θέλω προστάξει και θέλω λυκμίσει τον οίκον Ισραήλ μεταξύ πάντων των εθνών, καθώς λυκμάται ο σήκος εν το κοσκίνο και δεν θέλει πέσει κόκκος επί την γη. Τι θα κάνω εγώ? Εγώ θα πάρω το κόσκινο και θα κοσκινήσω τους Ισραηλίτες. Όλοι οι αμαρτωλοί θα πέσουν. Όλοι θα πέσουν. Οι μόνοι που θα μείνουν είναι ο κόκκος στο σίτου. Είναι η μη αμαρτωλή. Αυτούς θα κρατήσω και με αυτούς θα συνεχίσω το έργο μου. Γιατί εκείνο που ενδιαφέρει το Θεό πάνω απ' όλα είναι το έργο Του. Είναι το σχέδιό Του. Είναι το τέλος της υποθέσεως. Και το τέλος της υποθέσεως, εν τη ημέρα εκείνη θέλω αναστήσει την σκηνή του Δαβίδ την Πεπτοκίαν και θέλω φράξει τα σχαλάστρας αυτής και θέλω ανεγείρει τα ερείπια αυτής και θέλω ανοικοδομήσει αυτήν ως εν τες αρχιές ημέρες. Θα έρθει ο καιρός και θέλω να πάμε στις πράξεις των Αποστόλων στο ΙΕ στο 15 κεφάλαιο και στο 16 και 17 εδάφιο να το διαβάσουμε από μέσα, να δείτε τι ωραία που το γράφει. Θα διαβάσουμε όμως από το 13, αφού μιλάει ο Ιάκωβος στην Εκκλησία, στην πρώτη σύνοδο της Εκκλησίας, της πρώτης Αποστολικής Εκκλησίας. Διαβάζω από το 13. «Και αφού αυτοί αισιώπησαν, απεκρίθη ο Ιάκωβος λέγον, άνδρες αδελφοί, ακούσατε μου. Ο Σιμεών εφανέρωσε τίνι τρόπο καταρχάς ο Θεός επεσκέφθη τα έθνη, ώστε να λάβει εξ αυτών λαών δια το όνομα αυτού. Και με τούτο συμφωνούσε οι λόγοι των προφητών, καθώς είναι γεγραμμένοι. Μετά ταύτα θέλω επιστρέψει και θέλω ανοικοδομήσει την σκηνή του Δαβίδ την Πεπτοκίαν και τα κατεδαφισμένα αυτής θέλω ανοικοδομήσει και θέλω ανορθώσει αυτήν δια να εξητήσωση των Κύριων η λυπή των ανθρώπων και πάντα τα έθνη επί τα οποία καλείται το όνομά μου, λέγει Κύριος, οποίον ταύτα πάντα. Από αιώνος είναι γνωστά εις τον Θεόν πάντα τα έργα αυτού. Όθεν και εγώ κρίνω να μην παρενοχλώμεν τους αποθνών επιστρέφοντας εις τον Θεόν». Δηλαδή κάνει μια προφητεία 800 χρόνια προ Χριστού ότι ο Θεός θα ανορθώσει πώς, σώζοντας τον Ισραήλ, δημιουργώντας την Αποστολική Εκκλησία, την πρώτη. Δημιουργώντας δηλαδή ένα Ιουδαϊσμό ο οποίος θα οδηγηθεί στο χριστιανισμό. Μην ξεχνάμε ότι οι 12 Απόστολοι ήσαν Ισραηλίτες, ότι ο Χριστός δεν κήρυξε παρά μόνο στις 12 φυλές του Ισραήλ, δεν εξήλθε από τα όρια του Ισραήλ, εγώ ήλθον μόνο δια τα πρόβατα τα απολωλώτα του οίκου Ισραήλ και η ευλογία της Καινής Διαθήκης και η σωτηρία του Χριστού ξεκίνησε από το λαό Ισραήλ. Άσχετα αν αυτοί όλοι, όχι όλοι, οι περισσότεροι δεν δέχτηκαν. Αλλά μέσα από την επιστολή του Αποστόλου Παύλου προς τους Εβραίους, εκεί διακρίνουμε το μεγαλείο του Θεού για τους Ισραηλίτες. Αυτό που είπε τότε ο Αμός το επιβεβαιώνει 800 χρόνια μετά, 830 χρόνια μετά, ο Ιάκωβος. Να δούμε δηλαδή τι θα κάνει τώρα, για να το δούμε. Και θα φτάσει, αδερφοί αγαπητοί, η προφητεία και μέχρι την μετά της αρπαγής επιστροφή
του λαού του Ισραήλ, γιατί ο λαός Ισραήλ θα μετά την αρπαγή της Εκκλησίας συλλογικά, δηλαδή εθνικά, όλος ο λαός θα ξεκινήσει να εξητάει τον Κύριο και πολλοί θα σωθούνε, πώς, όχι βέβαια με τη χάρη του Χριστού, ούτε με το να επικαλεστούν το όνομα του Χριστού και με το αίμα του Αρνίου, αλλά θα σωθούν με το να υποταχθούν στο Λόγο του Θεού και να μην βάλουν το χάραγμα, αφού προηγούμενα πιστέψουν, δεχτούν ότι αυτός είναι ο Μεσσίας. Στην αρχή θα πλανηθούν, θα θεωρήσουν ότι είναι ο Αντίχριστος τα πρώτα 3,5 χρόνια της εφταετίας, αλλά ύστερα θα συνειδητοποιήσουν ότι αυτός τον οποίο εξεκέντησαν είναι ο Υιός του Θεού του Ζώντος, και τότε όλοι οι Ισραηλίτες, το όλοι τώρα είναι σε εισαγωγικά, αλλά σαν λαός οι Ισραηλίτες θα επιστρέψουν προς το Θεό. Αλλά το καλό για το λαό Ισραήλ άρχισε στην πρώτη Αποστολική Εκκλησία, όταν, όπως προφήτευσε ο Αμός, «Εν τη ημέρα εκείνη θέλω αναστήσει τη σκηνή του Δαβίδ την πεπτοκίαν, και θέλω φράξει τα σχαλάστρα αυτής, και θέλω ανεγείρει τα ερείπια αυτής, και θέλω ανοικοδομήσει αυτήν ως εν τις αρχαίες ημέρες». Ακούστε, «Δια να κληρονομήσωση το υπόλοιπο του Ιούδα και πάντα τα έθνη, επί τα οποία καλείται το όνομά μου, λέγει Κύριος οποίον ταύτα». Τα έθνη είναι κληρονομιά. Να δούμε τώρα τι είδους κληρονομιά. Κληρονομιά της πρώτης επαγγελίας μεθόρκου που έδωσε ο Θεός στον Αβραάμ, ο οποίος του είπε «Ευλογών θα σε ευλογήσω, πληθύνων θα πληθύνω το σπέρμα σου και όλα τα έθνη θα ευλογηθούν εν το σπέρματί σου». Εμείς είμαστε κληρονομοί του Αβραάμ. Αλλά η κληρονομιά μας, η κληρονομιά του Αβραάμ σε μας ήρθε μέσα από το λαό Ισραήλ διά του Ιησού Χριστού καταρχάς και της πρώτης Αποστολικής Εκκλησίας εκ των υστέρων. Δηλαδή εμείς γίναμε κληρονόμοι Θεού και συγκληρονόμοι Ιησού Χριστού, κληρονόμοι Θεού μέσα από τον Ιησού Χριστό και μέσα από την πρώτη Αποστολική Εκκλησία. Και αν θα λάβουμε μέρος και στην αρπαγή της Εκκλησίας, και τούτο είναι η κληρονομιά, γιατί πηλεάδου δεν θα ισχύσουν κατά αυτόν. Τι σημαίνει πηλεάδου? Αιώνια ζωή. Ο Άδης πια και ο θάνατος δεν θα έχει σε μας καμία εξουσία όταν θα έρθει ο Κύριος να παραλάβει την Εκκλησία του. Και τούτο το οφείλουμε, είναι η κληρονομιά μας πρώτον, την οποία παίρνουμε από τον Αβραάμ, τον οφείλουμε στον Ιησού Χριστόν τον οποίον απέστειλε, ο οποίος όμως κατά σάρκα είναι Υιός Δαβίδ και Υιός Θεού απεδείχθη δια της Αναστάσεως αυτού. Γι' αυτό αυτή η προφητεία είναι συγκλονιστική και την έχει αναφέρει και η Καινή Διαθήκη. Δια να κληρονομήσουν οι Ισραηλίτες, στην πραγματικότητα η συνέχειά τους. Γιατί η συνέχεια του λαού του Θεού, η συνέχεια του λαού Ισραήλ είμαστε εμείς. Όχι όμως κατά σάρκα, αλλά δια του Πνεύματος του Αγίου, δια του Ιησού Χριστού. Και πώς το λέει ο Απόστολος Παύλος? Ο πνευματικός Ισραήλ. Και εμείς δεν είμαστε τα παιδιά της Άγαρ, αλλά είμαστε τα παιδιά της Σάρας. Και η Ιερουσαλήμ του Ισραήλ σε μας είναι η νέα Ιερουσαλήμ. Βλέπετε, αδελφοί αγαπητοί, τη συνέχεια που δίνει ο Λόγος του Θεού στο λαό του. Ξεκίνησε με τον Αβραάμ, με τον Ισαάκ, με τον Ιακώβ, με τον Ισραήλ, με τον Ιούδα, με τον Αμός. Έφτασε στην εποχή που ήρθε ο Χριστός και ξαφνικά γεννιέται κατά το Λόγο του Θεού, κατά την Παλαιά Διαθήκη, κατά τον νόμο, κατά σάρκα Υιός Δαβίδ ο Χριστός. Και από εκεί και πέρα πια ο Χριστός μετατρέπει τα πάντα. Τι κάνει? Στο δέντρο βάζει ένα καινούριο πόλι. Και αυτό το πόλι είναι η Εκκλησία του Χριστού. Εμείς είμαστε φυτευμένοι στην ελιά που λέγεται Ισραήλ. Είμαστε ένα καινούριο φύτευμα, ένα καινούριο κλάδος. Σε κλάδος, λέει, θέλει εξέλθει εκ της φυλής του Ιεσέ. Ένας καινούριος κλάδος. Εμείς μέσα στο έργο του Θεού λοιπόν είμαστε, εμείς όταν λέω εννοώ η Εκκλησία του Χριστού.
Η Εκκλησία του Χριστού που ξεκίνησε με την πρώτη Αποστολική Εκκλησία και έφτασε μέχρι σήμερα και θα τελειώσει με την αρπαγή της Εκκλησίας. Εμείς βγήκαμε από τον κλάδο του Ιεσέ. Από το κλάδο του Ιεσέ που γιος του είναι ο Δαβίδ και γιος του Δαβίδ ο Χριστός και εμείς είμαστε τώρα εξαίματος αλλά Ιησού Χριστού λαός Ισραήλ. Πνευματικός Ισραήλ. Πνευματικός λαός του Θεού. Και εμείς έχουμε Ιερουσαλήμ και προσδοκούμε τη νέα Ιερουσαλήμ, την πόλη των εορτών ημών. Για να κληρονομήσουν λοιπόν το υπόλοιπον του Εδόμ και όλα τα έθνη. Και τώρα μιλάει για την τελευταία ευλογία. Οι περισσότεροι ερμηνευτές μιλάνε της γραφής ότι από το 13 μέχρι το 15 είναι τελικά η τρίτη επιστροφή του Ισραήλ που είναι τώρα και θα ολοκληρωθεί στην εφταετία. Ιδού έρχονται οι μέρες, λέει Κύριος, και ο αρωτρεύς θέλει φτάσει τον θεριστή και ο λινοβάτης το σπύροντα το σπόρο και τα όρη θέλουν σταλάξει γλεύκος και πάντες οι βουνοί θέλουν σειραίοι αγαθά και θέλω επιστρέψει τους εχμαλώτους του λαού μου Ισραήλ και θέλουν σε ανοικοδομής τας πόλης τας ερημωμένας και κατοικήσει και θέλουν σε φυτεύσει αμπελώνας και πύει των ίνων αυτών και θέλουν σε κάμει κήπους και φάγει των καρπών αυτών και θέλω φυτεύσει αυτούς επί την γη αυτών και δεν θέλουν σε εξπαστεί πλέον από τη γη αυτών την οποία έδωκα εις αυτούς. Η πρώτη επιστροφή είναι με τον Αβγοδονόσορα, η πρώτη εξορία του Ισραήλ. Η δεύτερη εξορία του Ισραήλ είναι το 30 μετά Χριστό με τους Ρωμαίους και η τρίτη εξορία και η επιστροφή θα είναι η χιλιετής βασιλεία. Η τρίτη εξορία θα είναι από τον Αντίχριστο και τουλάχιστον έτσι λένε οι περισσότεροι ερμηνευτές και εγώ το πιστεύω της γραφής ότι εδώ περιγράφει τη χιλιετή βασιλεία και τονίζεται ότι είναι η χιλιετής βασιλεία γιατί λέει στο τέλος «Δε θέλουσι εξπαστεί πλέον από τις γης αυτών την οποία έδωκα εις αυτούς». Γιατί εκεί θα παραμείνουν μέχρι την τελική κρίση. Και πόσο ωραία αρχίζει ο Αμός την προφητεία του, τον προφητικό του λόγο από τον έλεγχο προς τις 10 φυλές του Ισραήλ και φτάνει μέχρι το τέλος του τέλους, χιλιετή βασιλεία και τελική κρίση. Ευχαριστούμε τον Θεό για το λόγο του αδερφή. Μας ενημερώνει, αλλά βασικά μας ελέγχει, μας προτρέπει και μέσα από το λόγο του Θεού μαθαίνουμε να ζούμε στο θέλημα του Θεού. Ο Θεός να μην μας στερήσει ποτέ το λόγο Του και μην μας φέρει ποτέ σε πείνα και δίψα του Λόγου του Θεού. Θέλουμε το Λόγο του Θεού, τη διδαχή των Αποστόλων και τη φωνή του Πνεύματος του Αγίου. Τι θέλουμε, δεν μπορούμε να ζήσουμε χωρίς το Λόγο του Θεού. Δεν μπορούμε να ζήσουμε χωρίς τη φωνή του Πνεύματος του Αγίου. Δεν μπορούμε να ζήσουμε μακριά από την Εκκλησία, μακριά από τα αδέλφια μας. Μέχρι το τέλος ήρθε ο Κύριος να μας διαφυλάξει, να στεκόμαστε σε αγιασμό και καθαρότητα που θα έρθει να μας παραλάβει. Αμήν. Κύριος να ευλογεί.